Καλησπέρα, ονομάζομαι Μολάογλου Σαφάν. Ονομάζομαι Σοφέλα Μαρία Στενού. Είμαι η Σιρπίνα Ημεράη. Ονομάζομαι Ευαγγελία Ηλιόγλου. Είμαι ο Γιώργος Ογκρέστας. Κάθε γενιά διέπεται από συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Έτσι λοιπόν και η δικιά μας γενιά, η γενιά Z, έχουμε συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, στοιχεία, τα οποία μας διακρίνουν. Ορισμένα βέβαια είναι θετικά και άλλα είναι αρνητικά. Ορισμένα από τα θετικά είναι ο αυθορμητισμός, η παρορμητικότητα, η δημιουργικότητα, ότι εκτιμούμε τους οικογενειακούς δεσμούς. Τα χαρακτηριστικά της γενιάς μας μπορούμε να πούμε μαχητικότητα. Ίσως η γενιά μας είναι από τις γενιές εκείνες που έχουν καταφέρει να αποδικοποιήσουν στον κόσμο, την ανθρωπότητα και όλα τα ομά και δύσκολα και επίπονα συμβάντα που συμβαίνουν σε όλο μας τον κόσμο. Πιστεύω ότι είναι ότι είμαστε δυναμικοί, γιατί ζήσαμε στην εφηβεία μας το κοροναϊό, τις καραντίνες. Ακόμα και η εκπαίδευσή μας έγινε με τηλεδιάσκεψη. Άρα μπορούμε να πούμε ένα ακόμα χαρακτηριστικό ότι είμαστε και ανοιχτοί σε νέα πράγματα. Καλησπέρα. Είναι οι διάλογοι του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, κάθε μήνα πιστοί στο ραντεβού μας, με την δημοσιογραφική επιμέλεια του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED. Generation Z, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, το θέμα της σημερινής μας συζήτησης, όλα όσα θέλουν οι έφηβοι να γνωρίζουμε για αυτούς. Θεωρώ ότι κάθε γενιά διαμορφώνεται από τις περιστάσεις. Είμαστε λίγο έτσι πιο ανοιχτόμυαλοι, να το πω. Θεωρώ πως είμαστε πιο ανεκτική γενιά από αυτές που έχουν περάσει. Θεωρώ ότι είμαι αρκετά, δεν θα έλεγα ανεκτική, θα έλεγα ανοιχτόμυαλη. Χαρακτηριστικό της γενιάς μας κυριότερο νομίζω ότι είναι ο καταναλωτισμός. Μαζί με τη τεχνολογία εξελιζόμαστε και εμείς μαζί της. Η γενιά που χρησιμοποιεί περισσότερο το ίντερνετ. Χαρακτήριζα τη Generation Z με προσαρμοστικότητα. Μας αναθέσανε έναν ρόλο που έπρεπε να προσαρμοστούμε, θέλουμε και στη χώρα μας δεν θα έχουν τις ίδιες ευκαιρίες. Οι έφηβοι δηλαδή είναι το μέλλον μιας χώρας. Έχουμε κοινά θέματα να αντιμετωπίσουμε, αρκεί η μεν να ακούσουμε λίγο καλύτερα και να δεχτούμε ότι έχουμε διαφορετικούς κώδικες με τους δε. Κατά τα άλλα, μπορούμε και οφείλουμε να συμβαδίσουμε. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη. Γεια σας. Κορονοϊός, πάνω στην καλύτερη ηλικία. Τι αποτύπωμα άφησε, αν άφησε. Άφησε αποτύπωμα, διότι θεωρώ πως αυτά τα 2 χρόνια μας κράτησαν πίσω. Δηλαδή, δεν υπήρχε εξέλιξη, ανάπτυξη, δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα. Να ανακαλύψουμε καινούργια πράγματα, να αντιμετωπίσουμε καταστάσεις. Εγώ τότε, πριν λοιπόν 2 χρόνια, ήμουν μαθήτρια της Αλφα-Λυκείου και προσπαθούσα, παρόλο που ήμουν εγκλεισμένη μέσα σε ένα σπίτι και ουσιαστικά σε ένα δωμάτιο, να γίνει όσο το δω περισσότερο δημιουργική και παραγωγική για μένα. Απομονωθήκαμε, δεν είχαμε φιλίες. Έχει παίξει σημαντικό ρόλο η απομόνωση, ο εγκλεισμός που προϋπήρξε. Είμαστε πιο ισοστρεφείς, δηλαδή εμφανίζουμε μια δυσκολία στο να κοινωνικοποιούμαστε και να συναναστροφόμαστε με συνομιλικά άτομα και όχι μόνο. Μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια, το γεγονός που με απασχόλησε περισσότερο είναι ο κοροναϊός. Είναι ότι χάσαμε πολλούς δικούς μας ανθρώπους, κάτι το οποίο το έκανε σχετικά τρομακτικό.
Πριν 2 χρόνια φανταζόμουν εντελώς διαφορετικά το μέλλον μου από ό,τι το φαντάζομαι σήμερα. Πλέον δεν υπάρχουν άλλα μέτρα ασφαλείας κατά του κοροναϊού. Έχω δώσει πανελλήνιες και πλέον περιμένω να βγουν τα αποτελέσματα για να δω σε ποια σχολή έχω περάσει. Βλέπω τα πράγματα σε λίγο πιο αντικειμενικά, σοβαρά και όρημα. Πιστεύω πως ίσως οι προσδοκίες για το μέλλον να είναι πλέον διαφορετικές. Είναι σημαντικό μέσω της συνεργασίας και της αλληλεγγύης να παίρνουμε ένα βήμα τη φορά, γιατί μικρά βήματα δημιουργούν μεγάλα άλματα. Πριν από 2 χρόνια, ναι, συμμετείχαμε στους διαλόγους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος για την Generation Z. Απίστευτη εμπειρία. Οι προβληματισμοί που έχουν πάρει προτεραιότητα αυτή τη στιγμή είναι το γεγονός ότι φεύγουμε από το comfort zone του σπιτιού, της οικογένειας, της μαμάς και του μπαμπά, διότι θα πρέπει να πάμε φοιτητές. Αν συγκρίνω τον εαυτό μου πριν τους διαλόγους και μετά τους διαλόγους, μπορώ πολύ άνετα να πω ότι με βοήθησαν πάρα πολύ στο να δω με διαφορετικό τρόπο το μέλλον, το περιβάλλον μου. Επίσης με βοήθησαν πάρα πολύ στο να εκφράζω. Αυτό που με απασχολεί περισσότερο είναι το μέλλον, γιατί είμαι σε μια ηλικία που πρέπει να πάρω τη ζωή στα χέρια μου, να ασχοληθώ με το βιογραφικό μου για να μπορέσω να βρω μια καλύτερη δουλειά και να είμαι οικονομικά πιο άνετος. Με απασχολεί ιδιαίτερα η εξέλιξή μου σε προσωπικό και σε επαγγελματικό επίπεδο, διότι βλέπω ότι το φάσμα της ενεργείας επεκτείνεται διαρκώς. Δεν ξέρω αν τελικά όλος αυτός ο κόπος, αν τελικά θα μου οδηγήσει σε ένα θυμητό αποτέλεσμα και αν εν τέλει πραγματοποιήσω τα όνειρά μου. Αυτό που οι παλαιότερες γενιές θα ήθελα να αναγνωρίζουν σε εμάς και να ακουστεί, να ξέρουν στην ουσία, είναι πως νομίζω ήρθε η ώρα να βασιστείτε πάνω μας. Γινόμαστε κι εμείς άνθρωποι οι οποίοι θα κληθούμε στον ίδιο ρόλο με εκείνους, να πάρουμε πρωτοβουλίες, να προσπαθήσουμε να ταξιδέψουμε το νου μας σε νέους ορίζοντες, οι οποίοι θα βοηθήσουν στη διαμόρφωση του είναι μας. Επομένως, θεωρώ πως στο πεδίο της δράσης μπαίνουμε κι εμείς. Θα ήθελα ο κόσμος να σέβεται τους ανθρώπους, ειδικά τους διαφορετικούς ανθρώπους από αυτόν, να υπάρχει ανεκτικότητα, να αγαπάει ο ένας τον άλλον, και αυτό που θα ήθελα να αλλάξω στον κόσμο είναι η τάση τους να κρίνουν τους ανθρώπους από την εξωτερική τους εμφάνιση, από κάποια χαρακτηριστικά τους. Αυτό που πραγματικά στον δικό μου κόσμο δεν θα ήταν καν υπαρκτό ήταν η βία. Η βία σε όλες τις μορφές της. Έναν πιο ανθρωπιστικό κόσμο, με περισσότερη αγάπη και κατανόηση. Τουλάχιστον να προσπαθήσουμε για ένα καλύτερο αύριο και ένα καλύτερο μέλλον. Γιατί αν ειδικά εμείς τα νέα άτομα δεν μπορούμε να δούμε μια θετική όψη του κόσμου αυτού, δεν νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε. Πλέον ως ενήλικας, αυτό που πιστεύω ότι πρέπει να ξέρετε για μας είναι να μας αφήσετε να δοκιμάσουμε νέα πράγματα, να ρισκάρουμε, να πειραματιστούμε και να είστε πάντα δίπλα μας για να πετύχουμε.